Γεια σας, είμαι ο Κούτς και καλώς ήρθατε στο νέο μου κανάλι. Εδώ θα μοιραζόμαστε όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας και θα σχολιάζουμε εκπομπές, νέα και μυστήρια. Με τον τρόπο που το κάναμε και στο προηγούμενο κανάλι. Στο κανάλι αυτό θα σχολιάζουμε αγαπημένες εκπομπές όπως είναι το Φως στο Τούνελ με την Αγγελική Νικολούλη κάθε Παρασκευή και όπως είναι ο Πέτρος Κουσουλός κάθε Τετάρτη με τη νύχτα αποκαλύψεων. Επίσης εδώ θα βλέπετε νέα επικαιρότητας, υποθέσεις εξαφανίσεων, εγκλήματα και ανεξιχνίαστα μυστήρια. Εγώ θέλω να δημιουργήσουμε ένα χώρο τον οποίο μπορούμε μαζί να μιλάμε, να συζητάμε, να βλέπουμε κάποια live, να κάνουμε σχολιασμούς, να μπαίνετε κι εσείς στο chat και να μιλάμε, να σας γνωρίζω, να μου μιλάτε για το οτιδήποτε. Να μαθαίνουμε πράγματα μαζί, χωρίς να χάνουμε λεπτό. Αν σας ενδιαφέρει όλο αυτό και θέλετε να μην χάνετε τίποτα από όλα αυτά, κάντε subscribe για να σας έχετε ειδοποίηση στη συσκευή σας. Εγώ θα χαρώ πολύ να σας δω στο live και στα σχόλια να συζητάμε όλα τα γεγονότα μαζί. Ευχαριστώ που μπήκατε στο κανάλι. Αν θέλετε να στηρίξετε το καινούριο κανάλι, σας θέλω στο επόμενο live να μπείτε μέσα, ακόμα και σήμερα που θα κάνω. Μπορεί να είναι μικρή η παρέα μας, μπορεί να ξεκινάμε από την αρχή, αλλά ξεκινάμε δυναμικά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Κούτς και σας περιμένω το βράδυ.